Κοιτάξτε τώρα πώς σου βλύζουν μια μύγα και τι καίνε. Την μπάσταρδη μύγα που μας ξυπνούσε όλη μέρα. Είχαμε το σπίτι της. Έλα. Κράτα χάρη. Μη λες ονόματα. Έλα εδώ. Δεν κάνεις τίποτα έτσι. Τώρα θα τη βάλουμε φωτιά. Καλή μύγα. Βγάλε. Το πει. Και ειδού η μύγα. Πιο κοντά, πλάκια. Μια σαβούρα και μισή. Από πλάκια. Πάρ' το. Φουφ, γαμβρώμησε. Τα έντερα της. Πάρ' το,